περάσω. Καθεστώτα, κάμερες και φώτα. Θα τολμήσω να μιλήσω και να θυμηθώ να ζήσω. Άσπροι μαύροι τρέχουν μες στην πόλη. Τρομοκράτες έχουν γίνει όλοι. Μέσα σε έναν κόσμο που δεν έχει χώρο για μας. Μέσα σε έναν κόσμο που δεν έχει χώρο για μας. Γιάπηδες, κράχτες, έφηβοι αντάρτες. Κάθε νύχτα μέσα σε μια λίστα. Βετεράνοι, Πόσε και Αρμάνι. Μετανάστες και άνθρωποι στις τάχτες. Μέσα σε έναν κόσμο που δεν κάνει κάτι για μας. Μέσα σε έναν κόσμο που δεν κάνει κάτι για μας. Τις καρδιές που χτυπάνε στη γη. Με ένα τύπαν εγώ θα ξυπνήσω. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να μείνει πίσω. Μια σφραγίδα, μια άλλη γενιά. Μια ελπίδα για κάτι που αλλάζει. Το ταξίδι που θα κάνουμε μαζί. Κάπου βγάζει κάθε μέρα βόμβες στη σκακέρα. Δεν φοβάμαι να μιλήσω, να παλέψω και να ζήσω. Άσπροι, μαύροι, βαζέλοι και γάβροι. Τρίτος κόσμος, πύραυλοι και δυόσμος. Μέσα σε έναν κόσμο που δεν έχει χώρο για μας. Μέσα σε έναν κόσμο που δεν έχει χώρο για μας. Άρε Μακρυγιάννη! Τις καρδιές που χτυπάνε στη γη. Με ένα τύπανο εγώ θα ξυπνήσω. Χέρι-χέρι να χωρέσουμε. Πάρε